Χάρη, τι θα κάνουμε σήμερα? Σήμερα πάμε να φτιάξουμε brownies, τα οποία είναι χωρίς ζάχαρη, με μέλι, βρώμη και δεν χρειάζεται καν μίξερ. Κόβουμε την κουβερτούρα σε κομμάτια. Μπορούμε να βάλουμε και άλλη σοκολάτα? Μπορούμε να χρησιμοποιήσουμε όποια κουβερτούρα θέλουμε. Μπορεί να είναι λευκή, να είναι γάλακτος. Σε ένα μπολ σπάμε τα αυγά. Χτυπάμε. Προσθέτουμε το αριάνι. Αν δεν έχουμε αριάνι, μπορούμε να βάλουμε κεφίρ ή να δημιουργήσουμε βάζοντας γιαούρτι και νερό. Ρίχνουμε το μέλι μας. Και ανακατεύουμε να διαλυθεί. Ενσωματώνουμε το ταχίνι. Αντί για ταχίνι, τι άλλο μπορούμε να χρησιμοποιήσουμε? Μπορούμε να βάλουμε φυστικό βούτυρο, βούτυρο από αμύγδαλο ή κάποιο σπορέλαιο. Αρωματίζουμε τις βανίλιες. Και το κακαό. Τέλος ενσωματώνουμε τη βρώμη και το μπέικιν. Ρίχνουμε περίπου τη μισή σοκολάτα και ανακατεύουμε. Αδειάζουμε το μείγμα σε φόρμα με αντικολλητικό χαρτί. Το απλώνουμε. Τοποθετούμε την υπόλοιπη σοκολάτα και ψήνουμε σε 180 βαθμούς Κελσίου σε προσαρμοσμένο φούρνο στις αντιστάσεις για 40 με 45 λεπτά. Όταν το κέικ κρυώσει, το κόβουμε σε κομμάτια και σερβίρουμε.